Αμέσως μετά, Tough Puppy στο Nickelodeon. Ενσούστε διασκέδασε στο Nickelodeon με νέα επεισόδια των Pops Φοϊαράκες. Πατέστε Lollipop το κοέμπι για όλο το γέλιο στο Bikini Bottom. Κάνεις εταιρεία για το νέο Pops Φοϊαράκε καθημερινά στις τεράσεις στο απόγευμα ώρα Άτενας. Έτσι ήταν το διαφημιστικό διαλέημα. Η Αλίκη στη χώρα των ψαριών, του Γιάννη Ξανθούρη. Καλαμάρια υπουργοί. Κεφαλόπουλα εργάτες. Συναγρήτα πιανίστρια. Φωκεστά αθλητή. Διακοσμήματα, μαργάρι, τάρια. Και τσούφρα συγγραφή. Και έργα κάπως τσουφτερά. Σκηνοθεσία, Χρήστος Τρυπόδης. Το απόλυτο Halloween Festival για όλη την οικογένεια επιστρέφει. Αηδονάκια Halloween Festival. Στοιχειωμένο δάσος. Οι μάγισσες Άμπρα και Κατάμπρα. Ο κόμις Δράκουλας στο κάστρο του. Παρέα με τον Ακέφαλο Καβαλάρη και τον Dr. Frankenstein που φέτος θα σας κάνουν να κλάψετε από τα γέλια. Ξέφρενο πάρτι φαντασμάτων. Κυνηγητό από λυκανθρώπους για πολλοί Squid Games καταστάσεις. 20 ηθοποιοί, φαντασμαγορικά σκηνικά. Η απόλυτη Halloween εμπειρία στην Ελλάδα. 25-26 Οκτωβρίου και 1-2 Νοεμβρίου στο εκθεσιακό κέντρο Περιστερίου. Αν δεν έρθεις, θα σε στοιχιώνει για πάντα. Ψηλά στα βουνά ζει ένα κοριτσάκι που όλοι το ξέρουν. Γεια σου, Χάιντι! Με πρόσωπα αγαπημένα. Ας το λιχούδι, δεν είναι δικό σου! Το άκουσες αυτό? Ένας μικρός λίγκας έχει χτυπήσει. Πρέπει να το βγάλουμε από εκεί. Μα είναι άγριο ζώο. Η θέση του είναι στα βουνά. Θα σε πάω στην οικογένειά σου. Ετοιμαστείτε για μια αξέχαστη περιπέτεια. Το βουνό κρύβει πολλούς κινδύνους. Μικρούλη, θα σε σώσω. Σταμάτα! Χάιντι, η διάσωση του μικρού Λίγκα. Από 16 Οκτωβρίου στους κινηματογράφους. Καλώς ήρθατε πίσω στο Nickelodeon. Κατάλληλο για άνω των 8 ετών.